είναι πριν τον γνωρίσεις που αλλοιώνει ο θάνατος. Από ζώντες με τις δαχτυλιές του απάνω μας, οι μοιάγροι, το μαλλί ένα στατωμένο, σκύβουμε χειρονομώντας πάνω σε κατανόητες άρπες. Αλλά ο κόσμος φεύγει. Άι, άι, δύο φορές το ωραίο δεν γίνεται. Δεν γίνεται η αγάπη. Κρίμας, κρίμας κόσμε, σε εξουσιάζουν μέλλοντες νεκροί. Και κανείς δεν έλαχε να ακούσει ακόμη καν φωνήν αγγέλων και υδάτων πολλών. Καν εκείνο το έρχου που σε νύχτες αϊπνίας μεγάλης ονειρεύτηκα. Εκεί να πάω σε ένα νησί πετραδερό που ο ήλιος το λοξοπατάει σαν κάβουρες και όλος τρεμάμενος ο πόντος ακούει και αποκρίνεται. Πάνω πλοί με 16 αποσκευές, με sleeping bags και χάρτες, πλαστικούς σάκους, κοντά μέτρα και τηλεοπτικούς φακούς, κυβότια με φιάλες μεταλλικό νερό, κίνησα δεύτερη φορά και τίποτα. Κιόλας η ώρα 9 στο μόλο της Μυκόνου έσβηνα μες στα ούζα και στα εγγλέζικα. Θαμώνας ενός ουρανού αλαφρού όπου όλα τα πράγματα βαραίνουν δύο φορές το βάρος τους, ενώ τεντώνεται από τ' άστρα ο λόρος να κοπεί και χάνεσαι. Κοιμήθηκα όπως μόνον μπορεί να κοιμηθεί κανείς, πάνω σε ένα κρεβάτι που το ζέσταναν οι ράχες άλλων. Βάδιζα, λέει, σε παραλία ερημική, όπου η σελήνη αιμορραγούσε και δεν άκουγες παρά το ανέμου τα πατήματα πάνω στα σάπια ξύλα. Ως το γόνατο μες στα νερά πήρα να φέγγω από μέσα μου μεράκι αλόκοτο. Άνοιξα τα πόδια. Σιγά σιγά τα σπλάχνα μου άρχισαν μοβ και ανά πορτοκαλιά να πέφτουν. Με στοργή σκύβοντας τα πλένα ένα-ένα προσεκτικά. Προπάντων στα σημεία που έβλεπα να έχουν αφήσει ουλές οι δαγκονιές του αόρατου. Δίχως να βηματίσω προχωρούσα. Φυσούσε η μουσική και με έσπρωχνε. Κομμάτια θάλασσες εδώ, κομμάτια θάλασσες πιο πέρα. Θεέ μου, πού πάει κανείς όταν δεν έχει μοίρα? Πού πάει κανείς όταν δεν έχει αστέρι? Άδειος ο ουρανός, άδειο το σώμα. Και μόνο η πίκρα στρογγυλή, γεμάτη, μες στη σελήνη τη μισή, σαλεύοντας τα αγκάθια της, ένας ακόμα που δεν γίνεται ποτέ να πιάσεις, θηλυκός αχινός. Επάνω εκεί ξύπνησα μες στο ξένο σπίτι. Πασπατεύοντας μέσα στα σκοτεινά, το χέρι μου πάνω στο ψαλιδάκι των νυχιών έβρισκε την αιχμή. Λύση της συνεχείας του δέρματος, η αιχμή. Λύση της συνεχείας του κόσμου. Εδώθε το μερκουροχρώμ, το τενσοπλάστ. Εκείθε το θηρίο, λιμένοντας τις ερημιές, ουρλιάζοντας, δαγκώνοντας, σούρνοντας μέσα στους καπνούς τον ήλιο.
ο χαρταϊτός. Κι όμως ήμουν πλασμένη για χαρταϊτός. Τα ύψη μου άρεσαν ακόμα και όταν έμενα στο προσκέφαλό μου μπρούμτε, τιμωρημένη ώρες και ώρες. Ένιωθα το δωμάτιό μου ανέβαινε, δεν ονειρευόμουν, ανέβαινε, φοβόμουν και μου άρεσε. Ήταν εκείνο που έβλεπα, πώς να το πω, κάτι σαν την ανάμνηση του μέλλοντος. Όλο δέντρα που έφευγαν, βουνά που αλλάζαν όψη, χωράφια γεωμετρικά με δασάκια σγουρά σαν εφηβαία. Φοβόμουν και μου άρεσε να αγγίζω μόλις τα καμπαναριά, να τους χαϊδεύω τις καμπάνες σαν όρχες και να χάνομαι. Άνθρωποι με ελαφρές ομπρέλες περνούσαν λοξά και μου χαμογελούσαν. Κάποτε μου χτυπούσαν στο τζάμι. Δεσποινής, φοβόμουν και μου άρεσε. Ήταν οι πάνω άνθρωποι, έτσι τους έλεγα. Δεν ήταν σαν τους κάτω. Είχανε γενιάδες και πολλοί κρατούσαν στο χέρι μια γαρδένια. Μερικοί μισ' άνοιγαν την μπαλκονόπορτα και μου βάζαν αλόκοτους δίσκους στο πικάπ. Ήταν, θυμάμαι, η Ανέτα με τα σάνταλα. Ο γκρέιζερ της Πισβέργης. Το φρούτο δεν δαγκώσαμε, μάι δεν θα μας έρθει. Ναι, θυμάμαι κι άλλα. Το ξαναλέω, δεν ονειρεύομουν. Έφνησε εκείνο το «Μισ' άνοιξε το ρούχο σου και έχω πουλί για σένα». Μου το είχε φέρει ο υπότης ποδηλάτης. Μια μέρα που καθόμουν και έκανα πως σε διάβαζα. Το ποδηλατό του σε άκρα προσοχή το είχε ακουμπήσει πλάι στο κρεβάτι μου. Ύστερα τράβηξε το σπάγκο κι εγώ κολπώνω μου μες στον αέρα. Φέγγανε τα χρωματιστά μου εσώρουχα. Κοίταζα πόσο διάφανοι γίνονται εκείνοι που αγαπούνε. Τροπικά φρούτα και μαντήλια μακρινής Υπήρου. Φοβόμουνα και μου άρεσε. Το δωμάτιό μου ανέβαινε εγώ. Δεν το κατάλαβα ποτέ μου. Είμαι από πορσελάνη και μαγνόλια. Το χέρι μου κατάγεται από τους πανάρχιους Ίνκας. Ξεγλιστράω ανάμεσα στις πόρτες όπως ένας απειροελάχιστος σεισμός. Το σεισμός που τον νιώθουν μονάχα οι σκύλοι και τα νήπια. Δεοντολογικά θα πρέπει να είμαι τέρας. Κι όμως η εναντίωση αείποτε με έθρεψε. Γι' αυτό ένα πόκειται σε εκείνους με το μητερό καπέλο που συνομιλούν κρυφά με τη μητέρα μου τις νύχτες να το κρίνουν. Κάποτε η φωνή της Άλπιγγας από τους μακρινούς στρατώνες με ξετύλιγε σαν σερπαντίνα και όλοι γύρω μου χειροκροτούσαν απιστεύτων χρόνων θράψματα, μετέωρα όλα. Στο λουτρό από δίπλα οι βρύσες ανοιχτές. Μπρούμητα στο προσκέφαλό μου θορούσα τις πηγές με το άσπυλο λευκό που με πιτσίλιζαν. Τι ωραία, Θεέ μου, τι ωραία. Χάμος το χώμα αποδοπατημένη. Να κρατάω ακόμα με στα μάτια μου ένα τέτοιο μακρινό του παρελθόντος πένθος.